Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να πραγματοποιήσουμε μία παραγγελία στη Νιούμι. Πάμε να δούμε τα βήματα. Αφού ανοίξουμε έναν επεξεργαστή, ερχόμαστε πάνω στη μηχανή αναζήτησης, γράφουμε newmi.com και πλέγουμε το Enter. Και έτσι είμαστε μέσα στη σελίδα της Newmi. Το επόμενο βήμα, αν μπαίνετε πρώτη φορά μέσα στη σελίδα της Newmi, θα σας βγάλει ένα μήνυμα να επιλέξετε την γλώσσα, έτσι τη χώρα μάλλον. Επιλέγετε τη χώρα, Ελλάδα, Κύπρο, Γερμανία, ανάλογα ποια χώρα μπαίνετε. Και κάτω δεξιά βλέπουμε ένα βελάκι που έχει τις γλώσσες. Επιλέγουμε τη γλώσσα που θέλουμε. Προς το παρόν τα ελληνικά δεν διατίθονται, αλλά μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα υπάρχουν και τα ελληνικά, οπότε θα μπορείτε να επιλέγετε την ελληνική γλώσσα. Το επόμενο βήμα είναι να πάμε πάνω στο ανθρωπάκι δίπλα από το καλάθι. Έτσι, πάμε πάνω στο ανθρωπάκι για να κάνουμε launching, ή αν είστε από το κινητό σας, δεξιά, αριστερά πάνω βλέπετε τρεις παύλες, επιλέγετε τις παύλες και πηγαίνετε και κάνετε launching. Άρα, πατώντας το ανθρωπάκι βγαίνουμε σε αυτήν εδώ τη σελίδα, συμπληρώνουμε username και password που χρησιμοποιήσαμε κατά την εγγραφή μας και επιλέγουμε πάλι το launching. Και έτσι θα μπούμε μέσα στο προσωπικό μας γραφείο, στο back office μας. Από εδώ πάνω αριστερά στις τρεις παύλες επιλέγουμε την τρίτη επιλογή order και την πρώτη επιλογή που επιλέγουμε να κάνουμε την παραγγελία. Αφού μπούμε μέσα στο καλάθι βλέπουμε τα προϊόντα πάνω τα μεμονωμένα και παρακάτω είναι τα set. Το προνόμιο με τα set είναι ότι λαμβάνουμε προϊόντα δωρεάν. Οπότε αν κάποιος για παράδειγμα πάρει το πακέτο με τα 7 προϊόντα θα πληρώσει τα 6 και το 7ο το παίρνει δωρεάν. Αν πάρει κάποιος πακέτο με 12 προϊόντα πληρώνει τα 10 και παίρνει 2 δωρεάν, και κάποιος που θα πάρει το 25, το μεγάλο το πακέτο, θα πληρώσει τα 20 προϊόντα και θα πάρει 5 τεμάχια δωρεάν. Άρα είναι όσο πιο μεγάλο πακέτο παίρνει κάποιος, παίρνει περισσότερα προϊόντα δώρο, οπότε μπορεί να έχει περισσότερο κέρδος. Βγαίνει ο μέσος όρος σε κάθε τεμάχιο πολύ χαμηλότερη τιμή. Οπότε το επόμενο βήμα είναι, για να είμαι ενεργός στην εταιρεία, χρειάζομαι κάθε μήνα 100 πόντους. Η ενεργή μου κατάσταση σε τι με βοηθάει? Με βοηθάει να πληρώνουμε τα μπόνους που προέρχονται είτε από πελάτες είτε από συνεργάτες. Οπότε αν κάποιος έχει κάνει πελάτες προνομιούχους, είτε δημιουργεί συνεργάτες, έχει δίκτυο συνεργατών και δημιουργείται προμήθειες, τότε θα πρέπει να κάνει 100 πόντους κάθε μήνα, να αγοράζει 2 προϊόντα, γιατί το κάθε προϊόν έχει 50 πόντους, ούτως ώστε να πληρώνετε τις προμήθειές του και να μην χάνει τις προμήθειες. Ένας έξυπνος τρόπος είναι να βάλετε αυτόματη παραγγελία, να επιλέξετε 2 προϊόντα, τα 2 προϊόντα που θέλετε να επιλέξετε, και να βάλετε αυτόματη παραγγελία, ούτως ώστε κάθε μήνα την ίδια ημερομηνία η εταιρεία να σας στέλνει τα προϊόντα και να μην χρειάζεται να το θυμόσαστε να το κάνετε μόνοι σας για να μην χάνετε τα μπόνους σας. Για να επιλέξω την αυτόματη παραγγελία πρέπει να πατήσω το κουμπί το subscribe, δηλαδή θα πατήσω τη συγκεκριμένη επιλογή. Αν θέλω μεμονωμένη παραγγελία, τότε πατάω την δεξιά επιλογή για να χρεωθεί μόνο μία φορά. Το πλεονέκτημα επιπλέον της αυτόματης παραγγελίας είναι ότι η εταιρεία μας επιστρέφει το 10% των πόντων σε εκπτωτικό κουπόνι που μπορούμε να το εξαργυρώσουμε στην επόμενή μας παραγγελία. Τι σημαίνει αυτό? Αν κάποιος βάλει 2 προϊόντα 100 πόντους, που σημαίνει 100 δολάρια χωρίς ΦΠΑ, θα πάρει 10 πόντους δώρο που μεταφράζονται σε 10 δολάρια. Αυτά τα 10 δολάρια μπορεί να τα εξαργυρώσει στην επόμενη του παραγγελία. Αν κάνει το 300 το πακέτο θα πάρει 30 δολάρια, το 1000 το πακέτο θα πάρει 100 δολάρια, οπότε η εταιρεία του επιστρέφει ένα 10%, άρα με αυτόν τον τρόπο μας επιστρέφει τα μεταφορικά και στα μεγάλα πακέτα μας επιστρέφει και περισσότερα χρήματα, γιατί τα ανώτερο κόστος μεταφορικών στα μεγάλα πακέτα είναι στα 16,5 δολάρια χωρίς ΦΠΑ, οπότε στο κατοστάρι, στο χιλιάρι το πακέτο η εταιρεία θα μας δώσει 100 δολάρια πίστοση, οπότε μας δίνει πολύ περισσότερα χρήματα, μας κάνει και επιπλέον ένα προϊόν και κάτι δώρο εκτός από τα μεταφορικά. Άρα αυτό μπορείτε να το λειτουργήσετε και να το χρησιμοποιήσετε. Ας υποθέσουμε τώρα ότι εμείς παραγγέλνουμε ένα προϊόν. Έτσι, μεμονωμένα προϊόντα για μία φορά και όχι αυτόματη παραγγελία. Π.χ. βάζω τον euro, επιλέγω και το προϊόν για το πρόσωπο και για το δέρμα και επιλέγω και το Swiss. Και τα βλέπω δεξιά στο καλάθι. Έτσι, τώρα, αν θέλω περισσότερα τεμάχια πηγαίνω από τον αριθμό που έχει και αλλάζω τα τεμάχια από το καθένα. Επίσης, αν θέλω πακέτο κατεβαίνω και επιλέγω και το πακέτο. Ωραία, οπότε, π.χ. εδώ βλέπουμε και τις κατηγορίες, βγαίνουν τα πακέτα, κατεβαίνουμε κάτω να δούμε τα πακέτα. Και αφού δούμε τι θέλουμε να επιλέξουμε, επιλέγουμε το αντίστοιχο πακέτο. Απλά να θυμόσαστε ότι αν θέλετε να επιλέγετε πακέτο των 300 που σας κάνει για 3 μήνες ενεργούς, θα πρέπει να επιλέξετε πακέτο που έχει τη λέξη quarterly.
Τριμηνιαίο. Μην επιλέξετε απλό πακέτο, γιατί τα απλά πακέτα ουσιαστικά θα σας κάνουν ενεργό για 1 μήνα και θα περαστούν 300 πόντοι. Οπότε αμέσως μετά πηγαίνουμε στο καλάθι, επιλέγουμε checkout και ερχόμαστε τώρα να ολοκληρώσουμε την παραγγελία μας. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ από το Edit μπορώ να επεξεργαστώ τις πληροφορίες, τηλέφωνο, τα πάντα όλα και επίσης τη διεύθυνσή μου. Αν θέλω να στείλω το πακέτο, είναι προτσεκαρισμένη η διεύθυνση που έχω βάλει στην εγγραφή μου. Αν θέλω να επιλέξω το πακέτο, άλλη διεύθυνση παράδοσης, τότε επιλέγω κάτω ότι θέλω καινούργια διεύθυνση παράδοσης και βάζω τα στοιχεία που θέλω να πάει παραγγελία και τα αποθηκεύω. Εμείς επιλέγουμε αυτά που έχει η καρτέλα, πατάμε Save. Το επόμενο που πρέπει να επιλέξω είναι με τι τρόπο θέλω να γίνει η αποστολή. Υπάρχουν εδώ μεταφορικά κόστη ουσιαστικά. Επιλέγουμε το Edit και εδώ βλέπουμε η πρώτη επιλογή είναι η Standard και η δεύτερη είναι η Express. Η Express επιλογή σημαίνει σε 24 ώρες. Έρχονται με αεροπλάνο και μέσα σε 24 ώρες σε μία μέρα, μία εργάσιμη ουσιαστικά, παραδίδεται το δέμα. Εγώ σας συνιστώ τη Standard. Η Standard πάλι είναι γρήγορη αποστολή, είναι από 48 μέχρι 72 ώρες, μέχρι 3 μέρες δηλαδή, οπότε πάλι είναι γρήγορη και είναι πολύ φθηνότερα τα μεταφορικά. Στη συγκεκριμένη παραγγελία, για παράδειγμα, το κόστος μεταφορικών είναι στα $12, ενώ αν επιλέξουμε την Express θα είναι στα $19. Οπότε επιλέγουμε Save, να αποθηκευθεί η επιλογή μας και αυτή την επιλογή πάντα να την ελέγχετε, γιατί συνήθως είναι προτσεκαρισμένη η 24ωρη παράδοση, οπότε θα πρέπει να μπαίνετε να επιλέξετε την πρώτη επιλογή για να σας έρθει φθηνότερα τα μεταφορικά. Και μετά Payment μέθοδος πληρωμής. Ερχόμαστε εδώ και επιλέγουμε με ποιο τρόπο θέλουμε να πληρώσουμε. Αν έχουμε λεφτά μέσα στο πορτοφόλι μας, επιλέγουμε το πορτοφόλι μας. Αν θέλουμε να περάσουμε μια νέα κάρτα, επιλέγουμε τη νέα κάρτα. Είτε αφήνουμε την επιλογή που είναι τσεκαρισμένη και θα συμπληρώσουμε την κάρτα μας κατά την εξαγωγή της παραγγελίας. Βλέπουμε από κάτω την παραγγελία μας, ελέγχουμε αν όλα είναι όπως τα θέλουμε και εφόσον είναι όλα όπως τα θέλουμε, πηγαίνουμε πάνω δεξιά και πατάμε το κουμπί να ολοκληρωθεί η παραγγελία. Αφού πατήσουμε αυτό το κουμπί, θα ανοίξει μια άλλη καρτέλα, η οποία αυτή η καρτέλα θα μας δείξει τις επιλογές πληρωμής. Πρώτη επιλογή είναι με Google Pay. Αν κάποιος έχει Google Pay, έχει ανεβάσει ουσιαστικά στην Google Play τις κάρτες του, μπορεί να πληρώσει και με αυτή τη μέθοδος. Και από εκεί και πέρα υπάρχει SEPA, δηλαδή να στείλω τα χρήματα μέσω τραπέζης. Αυτό όμως έχει καθυστέρηση κάποιο χρόνο να πάρει η εταιρεία τα χρήματα και να περάσει την παραγγελία. Οπότε θα αργήσει περισσότερο η παραγγελία. Και ο ιδανικότερος είναι με κάρτα. Με κάρτα μπορώ να πληρώσω με Visa, με Mastercard, με Diners, με όλες τις κάρτες ουσιαστικά, είτε είναι πιστωτική, είτε είναι προπληρωμένη, με όλες μπορούμε να πληρώσουμε. Περνάμε τα στοιχεία της κάρτας μας και επιλέγουμε πληρωμή. Πρώτα όμως θα πρέπει να επιλέξουμε με τι νόμισμα θέλουμε να πληρώσουμε. Θέλουμε να πληρώσουμε με δολάριο, επιλέγουμε δολάριο. Αν θέλουμε να πληρώσουμε με ευρώ, επιλέγουμε ευρώ. Τώρα, αν πληρώνετε με ελληνική κάρτα, να επιλέγετε με ευρώ, γιατί η μετατροπή δολάριου σε ευρώ οι ελληνικές τράπεζες παίρνουν πολύ μεγάλη προμήθεια, ενώ αν έχετε χρήματα, ας πούμε, σε μια κάρτα εξωτερικού τύπου Revolut, τότε μπορείτε να επιλέξετε να πληρώσετε με δολάριο και θα περάσετε τα στοιχεία της κάρτας σας και θα πατήσετε πληρωμή και θα γίνει αυτόματη μετατροπή εκείνη τη στιγμή. Δεν χρειάζεται στη Revolut να έχετε δολάρια, μετατρέπονται τα ευρώ σε δολάρια από την κάρτα και έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν πληρώνετε την προμήθεια που κρατάνε οι τράπεζες, γιατί στη Revolut είναι δωρεάν και σε κάποιες άλλες κάρτες του εξωτερικού είναι μισό έως 1%, ενώ οι ελληνικές τράπεζες κρατάνε πάνω από 5% προμήθεια. Επιλέγετε πληρωμή και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχετε ολοκληρώσει την παραγγελία σας. Τώρα, σε περίπτωση όμως που έχετε βάλει αυτόματη παραγγελία, πάμε να σας δείξω αν κάποιος μετανιώσει στην πορεία και τον επόμενο μήνα δεν θέλει να ολοκληρώσει την αυτόματη παραγγελία ή θέλει να αλλάξει την παραγγελία του, δηλαδή θέλει να πάρει άλλα προϊόντα, τι θα κάνετε? Θα έρθετε πάλι στις 3 παύλες εδώ και θα πάτε στο πεδίο Order. Επιλέγετε τη δεύτερη επιλογή που λέει αυτόματες παραγγελίες και εδώ από κάτω στην γκρι γραμμή που βλέπετε θα υπάρχει αυτόματη σας παραγγελία. Θα πάτε τέρμα δεξιά εδώ που λέει Delete, θα δείτε ένα κάδο διαγραφής δίπλα από την παραγγελία, θα τον επιλέξετε και έτσι θα διαγραφεί η παραγγελία. Επίσης, αν έχετε κάνει αυτόματη παραγγελία, αυτομάτως με το που θα πληρώσετε την παραγγελία περνιέται και το εκπτωτικό σας το κουπόνι που θα εξεργυρωθεί, το 10% που θα εξεργυρωθεί στην επόμενη σας παραγγελία. Θα το δείτε κάτω εδώ αριστερά που λέει Rewards Point Balance. Εδώ θα σας γράφει το 10% των πόντων σας. Δηλαδή, αν η παραγγελία που κάνατε ήταν 200 πόντους, θα σας γράφει 20 πόντους. Οπότε αυτά οι 20 πόντοι μεταφράζονται σε $20.
Όταν θα θελήσετε να τα εξαργυρώσετε, επιλέγετε το κουμπάκι από κάτω και ενεργοποιείτε το κουπόνι και πηγαίνετε να εξαργυρώσετε το κουπόνι με την επόμενη σας παραγγελία. Αυτά λοιπόν για το πώς γίνεται η παραγγελία. Ελπίζω να σας βοήθησα. Για οποιαδήποτε απορία επικοινωνήστε με τον ανάδοχό σας να σας βοηθήσει ακόμα περισσότερο. Σας ευχαριστώ.